Πήγαινε άσε μια καρτούλα μπροστά στο κορίτσι που σε κοιτάει μέσα στο πάγκο. Fucking yes! Yeah! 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 I think that this was something that she wanted to say to me, but I didn't get it, man. So I'm gonna speak in English from now on. Παιδιά, καλησπέρα, Κάτσε, τι βιάζεσαι. Τι βιάζεσαι εσύ, γιατί βιάζεσαι. Γιατί βιάζεσαι, επειδή έχεις πράσινο βιάζεσαι. Άντε. Πω. Τι θα κάνουμε εδώ. Καλά. Ναι, πήγαινε παιδάκι με εσύ, πήγαινε, μπράβο. Δεν πρέπει να είσαι, Πρέπει να είσαι τεράστιος για να τα κάνεις αυτά, όντως είναι μια αλήθεια. George, you can't ever talk to me like that. George! Φιλαράκι, δεν τα πάμε καλά, Τρελάθηκε. 25η, παιδιά. 25η, παιδιά. Δεν το ξεχνάμε ποτέ αυτό εδώ, έτσι. Ποτέ. Ούτε αυτό. One eternity later. I think that this was something that she wanted to say to me. Yes. I didn't get it, man. So I'm gonna speak in English from now on. Σιγά ρε, δεν είχε τόσο λάκκοβες την προηγούμενη φορά που πέρασα. Τελευταία φορά που πέρασα δεν ήταν έτσι. Στρίψε όμως τώρα. Το σπίτι των ονείρων. Your young punk attitude is not going to work in this interview. You understand me, son? Okay. Όπα, δεν κάνω εδώ σκαραβαίο. Λίγο ακόμα. Ωραίο. Βρε κοπρόσκυλο, δεν τρέπεσαι. Η πινακίδα θα φύγει να κόψει κανένα λαιμό. Ο στάνταρ. Πήγαμε. Τίποτα, παιδιά. Υγεία, καλή παρέα. Κι Άγιος ο Θεός. Ευλόγησον. Κάνει άλλη ό,τι να είναι. Ωραία! Fucking yes! Yeah! Yeah! Αυτά γίνονται, παιδιά.